κάνει. Α, μπορεί και να το λέει. Κατάλαβα. Ποιο φαγητό του αρέσει? Το μπουρδέτο. Καμία σχέση, τα γεμιστά. Ναι, ούτε ένα. Άλλη ερώτηση. Τι νούμερο παπούτσι φοράει η γυναίκα σας? Παπούτσι δεν ξέρω, αλλά παντόφλα 38. Και την έχω νιώσει το πετσίνι και με τα κούνι. Κύριε Πασκάλη, η σύζυγός σας ισχυρίζεται ότι είναι και δικηγόρος. Ωστόσο κανείς δεν την έχετε σε κάποιο δικαστήριο. Ναι, δεν δικηγορεί στην Ευελπίδα, γι' αυτό. Αλλά? Δικηγορεί μόνο στον Άριο Πάγο. Ναι, αλλά φέτος δεν την είδε κανείς. Γιατί είχαμε πάγο φέτος. Τι να πάει να κάνει. Κυρία Βανικίδη, εσείς πιστεύετε ότι αυτό ήταν το μοναδικό στιγμιαίο λάθος που έχει κάνει ο Πασκάλης μέχρι τώρα? Δεν το πιστεύω απλά. Είμαι σίγουρη. Και όταν λέω το μοναδικό, το εννοώ. Κάποτε μια όμορφη μέρα, αδέρφια όλοι μαζί, Αφρικαν και Ευρωπαίοι, Ασιάτες και Αμερικανοί. Τότε θα πούμε λέξη να δούμε δικιά σωσιόν κονά και το κουράγιο να αγαπάμε όσο μας πολεμά. Ο νεαρός Νασιοπόλης είναι ίδιος με εσάς. Έχει τα ίδια χαρακτηριστικά, τα ίδια μαλλιά, φοράει ίδια ρούχα και όχι μόνο τραγουδάει τραγούδια σας, αλλά η κρυά της φωνής είναι έτσι προκυκλητή σας. Κύριε Βανικίδη, σύζυγος Πασκάλη, αν μετά από άλλα 100 τεστ DNA αποδειχθεί ότι και αυτός ο νεαρός είναι γιος του συζύγου σας, τι θα κάνετε? Τι θα έκανα? Θα αποδεχθώ ότι έκανε ένα ακόμη στιγμιαίο λάθος, θα σταθώ στο πλευρό του και θα είμαι και πάλι απόλυτη ότι αυτά τα δύο είναι τα μόνα στιγμιαία λάθη που έχει κάνει ο σύζυγός μου μέχρι τώρα. Δηλαδή σε όλα με τον κύριο Πασκάλη. Όχι, αυτός είναι πολύ στο κατσάμπα. Τι θα κάνετε αν μετά και από άλλα 100 τεστ DNA αποδειχθεί και αυτός ο νεαρός, όπως και ο άλλος είναι γιος του συζύγου σας? Τι να κάνω? Θα τον συγχωρήσω για μία ακόμη φορά. Θα σταθώ στο πλευρό του, θα αποδεχθώ ότι έκανε 3 στιγμιαία λάθη και θα έχω όλα σαν παιδιά. Τελειώνοντας κύριε Πασκάλη, θα θέλατε να αφιερώσετε ένα τραγούδι σε αυτή τη γυναίκα που ειλικρινά ήταν και στα βράχος όλη αυτή την περιπέτεια δίπλα σας? Ναι, ένα τραγούδι που νομίζω ότι πηγαίνει και θέλω χρόνια να σε αφιερώσω μέσα από την καρδιά μου, είναι το εξής. Ήταν ένα ακόμα στιγμίο λάθος. Εγώ άλλο τραγούδι θα σε αφιερώσω. Ναι, Αυτό.